Καταρχάς, στο πώς μπορεί να αποφύγει την πτώχευση, σήμερα θα έλεγα, γιατί ό,τι έχει γίνει στο παρελθόν έχει γίνει, άρα δεν μπορούμε να το φέρουμε πίσω, άρα είναι περιττό. Για να μπορέσουμε εμείς, η Ελλάδα, σήμερα να αποφύγει την πτώχευση, για κάθε χώρα ισχύει κάτι άλλο, θα έπρεπε να εξασφαλίσει τη χρηματοδότησή της, μια σταθερή χρηματοδότηση για τα επόμενα χρόνια, με πολύ χαμηλό επιτόκιο. Αν είναι δυνατόν, ένα επιτόκιο ίσο με το βασικό της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Βέβαια, για πολλούς αυτό φαίνεται υπερβολή. Αν σκεφτεί όμως κανείς ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δανείζει τις εμπορικές, την εθνική στην Ελλάδα, με 1,25% και η εθνική δανείζει το κράτος, το δικό μας, με ας πούμε 5%, κατά την άποψή μου κερδοσκοπώντας εις βάρος του κράτους, τότε βέβαια δεν λύνεται το πρόβλημά μας. Άρα θα πρέπει να εξασφαλίσουμε μια χρηματοδότηση με χαμηλό επιτόκιο. Η χρηματοδότηση αυτή θα πρέπει να περιλαμβάνει και τα χρεολύσια που είμαστε υποχρεωμένοι να πληρώνουμε ετήσια. Άρα τα χρεολύσια θα πρέπει να διαμορφωθούν ανάλογα με αυτά που μπορούμε εμείς να πληρώνουμε. Εάν λοιπόν εξασφαλίσουμε αυτή τη χρηματοδότηση, η οποία θα μπορούσε να προέλθει από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, με την έκδοση ευρωομολόγων ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, τεχνικό, δεν μας ενδιαφέρει, θα μπορούσε να προέλθει από το μηχανισμό στήριξης της Ευρώπης. Χωρίς να απαιτηθεί οτιδήποτε άλλο, ας πούμε, όπως λέμε, επιμήκυνση του χρέους και όλα αυτά. Απλά θα μπορούσε να μας δίνει τα χρήματα, τα οποία χρειαζόμαστε εμείς για την εξόφληση των τοκοχρεωλησίων μας, με ένα χαμηλό επιτόκιο. Κάθε φορά που θα πληρώνουμε τις δικές μας οφειλές, να μας χρηματοδοτεί για αυτές τις οφειλές με ένα χαμηλό επιτόκιο, χωρίς να γίνει απολύτως τίποτα. Ούτε κανένα πιστωτικό συμβάν, ούτε να να δημιουργηθούν προβλήματα στις ίδιες, τίποτα. Άρα, το πρώτο κομμάτι είναι να εξασφαλιστεί η χρηματοδότηση. Το δεύτερο είναι να αναδιοργανωθεί η οικονομία μας. Όχι να ξεπουληθεί, ούτε να αναδιαρθρωθεί όπως ακούμε διάφορες έννοιες. Απλά να αναδιοργανωθεί. Το βασικότερο πρόβλημά μας είναι το βασικότερο πρόβλημα έτσι, στη χώρα μας είναι ο δημόσιος τομέας. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να απολύσουμε δημοσίους υπαλλήλους, να πάνε στην ανεργία και μετά να ξαναεπιβαρύνουν το ισοζύγιο μας. Δεν έχει κανένα νόημα. Σημαίνει ότι πρέπει να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας στον ιδιωτικό τομέα, ούτως ώστε εάν και όποτε εάν πρέπει να απολυθούν δημόσιοι υπάλληλοι, τουλάχιστον να απορροφηθούν από τον ιδιωτικό τομέα και να μην πάνε στην ανεργία και επιβαρύνοντας ξανά το κράτος. Για να ενισχυθεί τώρα ο ιδιωτικός τομέας, θα πρέπει να γίνουν επενδύσεις. Εκεί λέμε για κάποιο σχέδιο Marshall της Ευρώπης. Δηλαδή να επενδύσουν Εμείς δεν θέλουμε δανεικά, δεν μας λένε το πρόβλημα. Εμείς θέλουμε επενδύσεις στην Ελλάδα. Θέσεις εργασίας, δουλειά. Να επενδύσουν οι βόρειες χώρες στην Ελλάδα, να κάνουν δηλαδή παραγωγικές εταιρείες, όχι εμπορικές όπως μέχρι σήμερα, γιατί από τις εμπορικές μόνο χάνουμε, να κάνουν παραγωγικές εταιρείες, ούτως ώστε να μπορέσει να διοργανωθεί η οικονομία και να λύσει τα υπόλοιπα προβλήματά της, αυξάνοντας το ΑΕΠ και αυξάνοντας τα έσοδά της. Χωρίς φόρους οι οποίοι βέβαια μας οδηγούν στον αντίθετο δρόμο. Κοιτάξτε, γιατί θα έπρεπε να βοηθήσει κάποιος την Ελλάδα. Δεν είναι υποχρεωτικό να τη βοηθήσει φυσικά, αλλά απλά εμείς πρέπει να ξέρουμε ότι αν δεν μας βοηθήσει κάποιος, πρέπει να χρεοκοπήσουμε, να ξέρουμε μόνοι μας από εκεί και μετά τι κάνουμε. Να λύσουμε μόνοι μας τα προβλήματα. Γιατί θα έπρεπε. Θα σας έλεγα γιατί έπρεπε κάποτε η Αμερική να βοηθήσει τη Γερμανία με ένα σχέδιο Marshall και με διαγραφή των χρεών της, ούτως ώστε να μπορέσει να τα καταφέρει. Για τον ίδιο λόγο, ίσως. Υποχρέωση δεν υπάρχει φυσικά. Εάν όμως ήθελε η Ευρώπη να διατηρήσει το ευρωπαϊκό της πνεύμα, να είναι η Ευρώπη για τους ανθρώπους, για τα κράτη, για τους πολίτες, τότε έχει κάποιο λόγο να μας βοηθήσει. Φυσικά κάνουμε κάποιο λάθος. Σίγουρα όμως δεν κάναμε κανένα πόλεμο, ούτε σκοτώσαμε κανέναν. Όπως έχει γίνει στο παρελθόν με άλλες χώρες, οι οποίες επίσης βοηθήθηκαν. Θα έλεγα ίσως για αυτά που συζητώνται για την έξοδο της Ελλάδας από την Ευρωζώνη. Σωστά. Το βασικό πράγμα είναι ότι δεν έπρεπε να μπούμε στην Ευρωζώνη, γιατί δεν είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι. Το δεύτερο κομμάτι είναι αφού μπήκαμε, θα έπρεπε να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία δυστυχώς δεν κάναμε. Και το τρίτο κομμάτι είναι ότι σήμερα, αν βγούμε από την Ευρωζώνη, θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα, εκτός εάν τίποτα δεν υπάρχει στην οικονομία μαύρο και άσπρο, τίποτα δεν είναι απόλυτο, όλα μπορεί να γίνουν, εκτός και αν υπήρχαν οι προϋποθέσεις. Ωραία, θα πιάσουμε ένα-ένα. Ναι. Γιατί ενδεχομένως δεν θα έπρεπε να μπούμε στην Ευρωζώνη. Δεν θα έπρεπε να μπούμε στην Ευρωζώνη επειδή η οικονομία μας δεν διέθετε αυτές τις επιχειρήσεις οι οποίες θα μπορούσαν να ανταγωνιστούν τις υπόλοιπες στην Ευρώπη και να μπορέσουν να δημιουργήσουν πλέον εκτίματα για τη χώρα μας. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες
είμαστε ανταγωνιστικά σε πολύ χειρότερη κατάσταση. Γενικά η οικονομία μας ανταγωνιστικά ήταν σε πολύ χειρότερη κατάσταση. Και γιατί η Ευρωζώνη εντείνει αυτό το πρόβλημα? Δηλαδή, αν ήμασταν εκτός Ευρωζώνης, γιατί θα ήταν πιο καλό για την ελληνική ανταγωνιστικότητα? Ότι είμαστε στην Ευρωζώνη, διευκολύνθηκε ο δανεισμός μας. Αυτό διευκόλυνε δηλαδή το δανεισμό μας, εφόσον μας δάνειζαν, θεωρώντας ότι έχουμε μια καλύτερη πιστοληπτική ικανότητα, με χαμηλά επιτόκια. Αυτό που μας διευκόλυνε, αλλά ταυτόχρονα δημιουργήσε προβλήματα. Γιατί δανειστήκαμε. Εάν δεν είμαστε στην Ευρωζώνη, δεν θα μας δάνειζαν στο βαθμό που μας δάνεισαν και θα είχαμε κάποια πολύ υψηλότερα επιτόκια. Οπότε αυτόματα θα μειωνόταν ο δανεισμός, άρα δεν θα είχαμε χρεωθεί σε τέτοιο βαθμό. Θα μας ειδοποιούσαν οι αγορές, αν θέλετε, ότι έχουμε ξεπεράσει τα όρια, άρα δεν θα μπορούσαμε να πάμε παρακάτω. Μένοντας λοιπόν στην Ευρωζώνη, αυξήθηκε το δημόσιο χρέος μας και πριμοδοτήθηκε, αν θέλετε, από το ότι είμαστε μέλος της Ευρωζώνης. Τι θα έπρεπε να αλλάξει στην ελληνική οικονομία μπαίνοντας στην Ευρωζώνη? Θα έπρεπε να ασχοληθούμε πολύ περισσότερο με τα ελλείμματα του προϋπολογισμού μας. Όχι να τα καλύπτουμε, να τα λύσουμε. Το εάν τα καλύπτουμε, όχι βέβαια, δεν το ξέρω, απλά ακούγονται διάφορα πράγματα. Σίγουρα δεν τα λύσαμε για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Το δεύτερο κομμάτι έπρεπε να είχαμε διατηρήσει, μειώσει το δημόσιο χρέος μας. Εφόσον μπορούσαμε να δανειζόμαστε με χαμηλότερα επιτόκια, έπρεπε να χρησιμοποιούσαμε το δανεισμό θετικά. Το τρίτο κομμάτι θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε όλα όσα μας πρόσφερε η Ευρωζώνη, πώς να το πω, τα διάφορα προγράμματα ανάπτυξης της οικονομίας να τα έχουμε χρησιμοποιήσει σωστά. Δεν τα χρησιμοποιήσαμε σωστά. Έγιναν πάρα πολλά λάθη σε αυτό το τομέα. Δεν φτιάξαμε, αντί να βιομηχανοποιήσουμε περισσότερο τη χώρα μας, αντί να ιδρύσουμε περισσότερες επιχειρήσεις, δυστυχώς την αποβιομηχανοποιήσαμε καταναλώνοντας κάποια ποσά επειδή μπορούσαμε να δανειζόμαστε εύκολα. Κατά την άποψή μου, χωρίς να είμαι απόλυτος, γιατί ποτέ σας είπα δεν πρέπει κανείς να είναι απόλυτος, το να βγούμε αυτή τη στιγμή από την Ευρωζώνη θα ήταν έγκλημα. Αμέσως, εάν βγαίναμε από την Ευρωζώνη, θα αντιμετωπίζαμε μια τεράστια υποτίμηση του νομίσματος, του νέου νομίσματος ας πούμε, που θα είχαμε, θα αντιμετωπίζαμε μια μεγάλη χρηματιστηριακή κρίση, επιθέσεις από τις αγορές. Άλλως έτσι κι αλλιώς είναι δύσκολα να ζήσει μια μικρή χώρα εκτός ζώνης, εκτός κάποιας ζώνης, γιατί οι αγορές πλέον έχουν γίνει πανίσχυρες, αυτές υποβάλλουν τις εντολές τους, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει κανείς μαζί τους, ούτε καν η Ευρωζώνη. Αν θα παρακολουθείτε, θα δείτε ότι οι εταιρείες αξιολόγησης κυβερνούν την Ευρωζώνη εντελώς. Έχει δημιουργηθεί ένα σύστημα το οποίο στηρίζεται στις εταιρείες αξιολόγησης και στις τράπεζες. Άρα δεν μπορεί να επιζήσει κανείς εκτός αυτού. Θα μπορούσε βέβαια να είχε και το θετικό της κομμάτι, εάν διαπραγματευόμαστε κάποιους τρόπους εξόδου από την Ευρωζώνη συμφέροντες για μας. Ξέροντας δηλαδή ότι το δημόσιο χρέος μας θα ανέβαινε αφού θα υπήρχε υποτίμηση, όχι το δημόσιο, συγγνώμη, το εξωτερικό χρέος μας. Δημόσιο και ιδιωτικό εξωτερικό. Δηλαδή και των τραπεζών και των ιδιωτών και του κράτους θα ανέβαινε κατά το ποσό της υποτίμησης. Το υπολογίζουμε σήμερα στα 500 δις ευρώ, θα ανέβαινε στα 750 σε ένα επίπεδο δηλαδή που θα ήταν αδύνατο να το αποπληρώσουμε, άρα θα χρεοκοπούσαμε. Επομένως δεν θα μας προσέφερε κάτι. Εκτός εάν το διαχειριζόμαστε σωστά. Εάν μας πρόσφερε ας πούμε η Ευρωζώνη μια διαγραφή χρεών ύψους 50-70%, εάν καθορίζαμε μια ισοτιμία του νέου νομίσματός μας με το ευρώ σε ένα επίπεδο που μας συμφέρει, θα μπορούσε κανείς να το συζητήσει. Όχι ότι θα ήταν καλό, αλλά μεταξύ δύο κακών το λιγότερο κακό, ας πούμε.